Συναγερμός έχει σημάνει στα Υπουργεία Υγείας και Παιδείας εν ώψη της έναρξης της νέας σχολικής χρονιάς την Τρίτη. Αιτία το γεγονός ότι πέρυσι είχε καταγραφεί επιδημία ηλαράς, την ώρα που πολλοί γονείς αρνούνται πεισματικά να κάνουν εμβόλια στα παιδιά τους. Η νόσος μεταδίδεται πολύ εύκολα σε κλειστούς χώρους όπως τα σχολεία. Γι' αυτό και όλοι όσοι έχουν γεννηθεί μετά το 1970 πρέπει να έχουν κάνει και τις δύο δόσεις του εμβολίου. Θα πρέπει να ξεκινήσουν τα παιδάκια την πρώτη δόση από 12 μηνών πλέον και εντός 3 μηνών να έχουν κάνει και τη δεύτερη δόση. Επομένως, είναι πολύ σημαντική περίοδος τώρα να ελεγχθεί η εμβολιαστική κάλυψη όλων των παιδιών. Επιδημία, ωστόσο, και για τη χώρα μας αποτελεί, σύμφωνα με τους επιστήμονες, το αντιεμβολιαστικό κίνημα. Ακόμη και σήμερα, πολλοί γονείς αρνούνται να κάνουν το εμβόλιο στα παιδιά τους. Σύμφωνα, μάλιστα, με καταγγελίες, γιατροί υπογράφουν ψευδείς βεβαιώσεις ότι τα παιδιά έχουν αλλεργίες και δεν μπορούν να εμβολιαστούν ή βρίσκουν άλλους απίστευτους τρόπους για να το αποφύγουν. Εάν λοιπόν κάποιος έχει ψευδώς υπογράψει στο βιβλιάριο ότι έχει ακολουθεί το σχήμα εμβολιασμών, δυσκολεύει τον άλλο γιατρό να διαγνώσει ηλαρά. Από την άλλη πλευρά, όμως, είναι και εγκληματικό για τον άρρωστο. Τα πρώτα συμπτώματα της ηλαράς είναι σαν ένα έντονο κρυολόγημα, όμως μπορεί να προκαλέσει σοβαρές επιπλοκές όπως πνευμονία, βροχίτιδα και εγκεφαλίτιδα.